Είναι παράλογο να θέλω να σε βρω, να σου μιλήσω, να σε αγγίξω, τα μάτια σου ξανά να αντικρίσω, τα συναισθήματά μου να αφήσω, να σου πούνε κάθε βράδυ πως ζητάω τη μορφή σου. Χαρώ παλεύω και δεν έχω λόγο τώρα για να ζήσω. Θέλω 5 λεπτά μόνο να σου εξηγήσω πως μακριά σου εγώ τώρα πλέον μόνο χάνω φως. Ξέρω πως είσαι τρελός, μα θα ήτανε αλλιώς αν δεν ήτανε αυτός. Να σε πάρει μακριά μου ένα βράδυ όσο εγώ ήμουνα σε ένα κρεβάτι ξαπλωμένος με ορό, και σκεφτόμουν με συντρέλα να σε πάρω να σου πω ένα πόσο σ' αγαπώ και να εξαφανιστώ. Όλοι οι φίλοι μου λένε πως δεν τάξιζα αυτό το φέρξιμο σου και πως τώρα άδικα πονώ. Η καρδιά σου είναι πέτρα και όλα τα πληρώνω εγώ. Κάθε μέρα ξεκινάω με το ίδιο σκεπτικό. Την κατάληξη την ξέρω, από το σπίτι σου θα έρθω. Μεσάνυχτα θα είναι και θα έχω και ένα ποτό. Να ξεχνιέμαι όσο σκέφτομαι πως θέλω να σε δω. Αυτό καταστροφικό, γιατί εσύ δεν είσαι εδώ. Και με διώχνεις όλο και ένα και ξεσπάω όσο ποτό. Το μυαλό θέλει να βρει το δρόμο το σωστό, μα η καρδιά μου πάλι χάνεται, δεν έχω εαυτό. Λένε πως η λογική και η ηρεμία θα με σώσει, μα δεν βγαίνω από το σπίτι άμα δεν έχει νυχτώσει. Ο καλύτερος μου φίλος έγινε η μοναξιά. Το σκοτάδι στο δωμάτιο, η μόνη μου παρηγοριά. Μου είπανε πως όλα ξεπερνεί τόση ζωή, μα απ' τη μέρα που έφυγες τίποτα δεν πάει καρφί. Ψάχνω εμένα να βρω σε δρόμους αδιανούς και στην παράνοια μου πάνω χάνω φίλους και γνωστούς. Ψάχνω μέσα από τη στάχτη κάτι για να με σηκώσει, το παλιό μου εαυτό και χαμόγελο να μου δώσει. Μα με εσύ με έχει στοιχειώσει, έχω χάσει το μυαλό μου και δεν έχω ξενερώσει. Περπατώ μέσα στους δρόμους μεθυσμένος και σε σκέφτομαι. Μιλάω με το Θεό και μου λέει πως μίλια έπονται. Ακόμα και αυτός αναρωτιέται πως ανέχομαι σε κάτι που με πρόδωσε ακόμα να πιστεύω. Του εξήγησα και του είπα πως δεν μπορώ να μη σε έχω, γιατί μόνο έτσι ξεφεύγω όταν σε έχω ταξιδεύω. Και φαντάζομαι πως είσαι δίπλα μου για να αντέχω. Τι κι ας έχω πάλι μόνος μου θα μείνω να παλεύω.